λιθαράκι θα κάνουμε σήμερα με τα πόδια. Σε μια κατσαρόλα έχουμε ρίξει 1 λίτρο νερό και το αφήσουμε να βράσει. Αφού έχει βράσει το νερό, πάμε να ρίχνουμε τα πόδια. Ρίχνουμε 2 φύλλα δάφνης. Μετά από μισή ωρίτσα, έτοιμο και το χταποδάκι. Τα αφήνουμε στην άκρη να κρυώσει λίγο. Κρατάμε το ζωμό από το χταπόδι για να κάνουμε το λιθαράκι. Στην κατσαρόλα ρίχνουμε λίγο λάδι. Ψιλοκόβουμε ένα κρεμμύδι. Ψιλοκόβουμε και μια σκελίδα σκόρδα. Αφού έχει μαλακώσει λίγο το κρεμμύδι, προσθέτουμε και το σκόρδο. Αφού έχει σοταριστεί το κρεμμύδι και το σκόρδο, ρίχνουμε 400 γραμμάρια καθαράκι και το σοτάρουμε. Σβήνουμε λίγο κρασί και προσθέτουμε σταδιακά το ζωμό από το χταπόδι. Αφού έχει πιει το ζωμό, συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία μέχρι να μαγειρευτεί. Ρίχνουμε και 100 γραμμάρια ντομάτα πικασέ, κόβουμε και λίγα ντοματίνια. Προσοχή στο αλάτι, παιδιά, και ετοιμάζουμε και μετά προσθέτουμε. Πάμε να τεμαχίσουμε και το χταπόδι. Κόβουμε το κεφάλι, βγάζουμε και το στόμα, κόβουμε τα πλοκάμια.